έχει κάποια βακτήρια πάνω του. Έτσι, τα οποία κάνοντας ένα ντους, απομακρύνονται και δεν βάζουμε αυτά τα βακτήρια στην πισίνα. Ναι. Αν το κάνουν και οι συνάνθρωποι μας αυτό το πράγμα, αν το κάνουν και οι υπόλοιποι που μπαίνουν στην πισίνα αυτή, τότε ουσιαστικά ελαχιστοποιούμε περισσότερο τον κίνδυνο και για εμάς τους ίδιους. Τώρα, σε ό,τι αφορά ιδίως τις γυναίκες, ουσιαστικά αυτό που συνίσταται είναι το ότι να μην μένουν πάρα πολλή ώρα με υγρό μαγιό μετά από την έξοδο από την πισίνα. Ναι. Και αυτό γιατί το ύφασμα του μαγιό και η υγρασία που αναπτύσσεται εκεί πέρα, υπάρχει θεωρητικά η πιθανότητα να οδηγήσει στην ανάπτυξη κάποιων βακτηρίων που να μπορούσαν να προκαλέσουν περνάνε μέσα στον κόλπο και έχουμε προβλήματα. Ναι. Και μετά ερχόμαστε σε εσάς, ως γυναικολόγος. Να συνεχίσουμε και για την ηλιοθεραπεία να πούμε μερικά πράγματα. Η ηλιοθεραπεία. Ουσιαστικά έχουμε ακούσει αρκετά πράγματα για καρκίνους του δέρματος από τους δερματολόγους κτλ. Τα έχουμε πει και εδώ. Πολύ σωστά. Σαν γυναικολόγος, αυτό που θα έλεγα είναι θα εστίαζα την προσοχή μου στην ηλιοθεραπεία σε σχέση με τις έγκυες γυναίκες. Ναι, ναι. Έτσι, όπου ναι, με γνωρίζουμε ότι θα πρέπει να αποφεύγουμε τις ώρες υψηλής ακτινοβολίας που είναι μεταξύ 11 το πρωί με 4 η ώρα το απόγευμα. Ουσιαστικά κάποιες συμβουλές προς τις έγκυες γυναίκες θα ήταν ότι εκτός από το να φοράνε γυαλιά ηλίου, από το να φοράνε καπέλο, εκτός από το να χρησιμοποιούν αντιλιακό, καλό θα ήταν να αποφεύγουν την εκτεταμένη έκθεση στην ακτινοβολία, στον ήλιο λόγω περίοδου ακτινοβολίας. Και επίσης να προσέχουν πολύ την υπεθέρμανση και την αφυδάτωση, γιατί αυτό μπορεί να προκαλέσει προβλήματα και στις ίδιες και στο μωρό που έχουν στην κυοφορία. Οπότε συστήνεται συνήθως να υπάρχει έκθεση υποσκιά, έτσι, όχι τις ώρες που είναι επικίνδυνες και σαφέστα να υπάρχει σωστή ενυδάτωση της ασθενούς. Σωστά, πολύ καλά αυτά. Και να μιλήσουμε και λίγο για την εγκυμοσύνη και για την κολύμβηση. Κολύμβηση. Υπάρχει ένα ταμπού συνήθως το ότι οι έγκυες γυναίκες είναι άρρωστες και ότι δεν θα πρέπει να κάνουν τίποτα. Ναι, σαφέστατα. Παρ' όλα αυτά, το να προσέχουν δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να μην πάνε να είναι φυλακισμένες στην πόλη μέσα και να μην πάνε στην παραλία ή να μην κάνουν κολύμβηση. Συστήνεται η κολύμβηση στην εγκυμοσύνη. Είναι από τις καλύτερες μορφές άσκησης, διότι ουσιαστικά φανταστείτε ότι η άνοση απορροφά το βάρος της κοιλιάς, το βάρος της εγγύου και είναι γενικά πολύ καλή και ασφαλής άσκηση για τους μύες και για το σώμα. Αυτό που εγώ λέω στις ασθενείς μου, ότι όταν λαμβάνονται σωστά μέτρα προστασίας, ότι δεν γίνεται η κολύμβηση 11-12 μία η ώρα το μεσημέρι και εντατική και σαφέστατα και δεν υπάρχει κούραση κτλ. Ότι μπορούν να κολυμπήσουν οι ασθενείς μου, μπορούν να πηγαίνουν στην θάλασσα μέχρι και στις 38-39 εβδομάδες κύσης. Άρα λοιπόν, ναι, μεν συστήνεται η κολύμβηση, είναι χρήσιμη, βοηθάει, αλλά βέβαια υπάρχει όλα, χρειάζεται κάποιο πάνε μέτρον άριστον που λέμε. Πρέπει να τα τηρούμε σε όλα, και στον ήλιο και στην κολύμβηση και στις εγκυμοσύνες μας και στις πισίνες. Επομένως, σε όλα πρέπει να τηρούμε ένα μέτρο. Και να κλείσουμε κάπου εδώ τη συζήτησή μας με όλα αυτά που ήταν πολύ ενημερωτικά και πολύ ωραία για την εποχή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Νίκο Παπα-Νικολάου. Ήταν η συζήτησή μας υπέροχη. Σίγουρα θα έχουμε συνεργασία και ξανά τις επόμενες εκπομπές που θα ξεκινήσουμε το Σεπτέμβριο. Έχουμε και κάτι καινούργιο όμως, δεν θα κλείσουμε τώρα, θα σας κρατήσω λίγο ακόμα γιατί έχω κάποια νέα. Θα περάσουμε σε λίγο σε ένα βίντεο κλιπ το οποίο αφορά ένα καινούριο τραγούδι των Enalax Band που λέγεται «Μεθυσμένα παπούτσια». Δεν είναι εδώ σήμερα μαζί μας, αλλά ο Παναγιώτης Δόβας, ο οποίος είναι και αυτός που έχει γράψει, μάλλον τραγουδάει το τραγούδι αυτό, μας έδωσε θα το παρουσιάσουμε από εδώ σήμερα. Λοιπόν, η στίχη είναι του Γιώργου Μάστορη, Παναγιώτης Δόβας, και συγκρότημα είναι η Enalax Band. Παναγιώτης Δόβας είναι στο τραγούδι «Κρουστά», Νίκος Παπακοσμάς είναι στα τύμπανα, Πάνος Βασιλόπουλος ηλεκτρική κιθάρα και φωνητικά, Βασίλης Γκαγκαβούσης είναι στο ηλεκτρικό μπάσο και Λαβρέντης Ταχματζίδης πλήκτρα φωνητικά. Θέλω να πω ότι αυτό το βίντεο κλιπ που θα παρακολουθήσουμε σε λίγο είναι ένα καταπληκτικό βίντεο, είναι πολύ καλή δουλειά που έχουν κάνει τα παιδιά, είναι γυρισμένο στην παραλία της Θεσσαλονίκης, θα το χαρούμε τώρα, πάμε να δούμε το βίντεο. Καθόμουνα στο σπίτι και έλειωνα στο πισί, γυρνούσα στο διαδίκτυο χωρίς αφορμή. Και πάνω που ψαχνόμουν δυο φίλους να βρω, θυμάμαι τα σταράκια που φορούσα κι εγώ. Τρέχω στη ντουλάπα μου, στα πόδια μου τα βάζω, τη μουσική στη διάπασο, το πάρτι ετοιμάζω. Βγαίνω στον δρόμο σε ένα τέλειο το πάρτι,
νύχτα με τραγούδια γεμάτη καλοκαίρι, παράκια και ατέλειωτα γούστα. Είναι που φοράω μεθυσμένα παπούτσια, στα πόδια μου φοράω μεθυσμένα παπούτσια. Με πάνε εκεί, με πάνε εδώ, χορεύω και δεν σταματώ. Μεθυσμένα παπούτσια, όπου θέλουν με πάνε. Μεθυσμένα παπούτσια, όπου θέλουν με πάνε. Και στα χρόνια της νιώτης μου ξανά με γυρνάνε. Άλλη μία νύχτα και ο ρυθμός δυναμώνει, τραπέζια είναι γεμάτα, το ποτό δεν τελειώνει. Έχω γίνει χάλια μα είμαι μέσα στα γούστα. Είναι που φοράω μεθυσμένα παπούτσια, στα πόδια μου φοράω μεθυσμένα παπούτσια. Με πάνε εκεί, με πάνε εδώ, χορεύω και δεν σταματώ. Μεθυσμένα παπούτσια, όπου θέλουν με πάνε. Μεθυσμένα παπούτσια, όπου θέλουν με πάνε. Και στα χρόνια της νιώτης μου ξανά με γυρνάνε. Μεθυσμένα παπούτσια, μεθυσμένα παπούτσια, μεθυσμένα παπούτσια, μεθυσμένα παπούτσια. Καθόμουν στο σπίτι και έλειωνα στο πισί. Γυρνούσα στο διαδίκτυο χωρίς αφορμή. Και πάνω που ψαχνόμουν δυο φίλους να βρω, θυμάμαι τα σταράκια που φορούσα κι εγώ. Τρέχω στην τουλάπα μου, στα πόδια μου τα βάζω, τη μουσική στη διαπασόν. Το πάρτι ετοιμάζω. Με πάνε εδώ, χορεύω και δεν σταματώ. Μεθυσμένα παπούτσια, όπου θέλουν με πάνε. Μεθυσμένα παπούτσια, όπου θέλουν με πάνε. Και στα χρόνια της νιώτης μου ξανά με γυρνάνε. Από να τέμπεσαι και εσύ είναι μεθυσμένο. Και μετά το βίντεο κλιπ που είδαμε, που ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο κλιπ από τους Enalax, του Παναγιώτη Δόβα, μεθυσμένα παπούτσια, ας κλείσουμε την εκπομπή μας σήμερα, την τελευταία αυτή εκπομπή. Θα κάνουμε όμως μία μικρή αναφορά. Μία αναφορά σε ό,τι έχουμε κάνει μέχρι σήμερα, σε όλες αυτές τις εκπομπές, ό,τι έχουμε δει, ό,τι έχουμε περάσει μαζί. Όμορφα διασκεδάσαμε, ωραίες στιγμές περάσαμε. Ας πούμε με τι ασχοληθήκαμε. Ασχοληθήκαμε με θέματα υγείας και είχαμε πολλές ειδικότητες πάνω στα θέματα αυτά. Είχαμε οφθαλμολογία, γυναικολογία, πλαστική χειρουργική, παιδιατρική. Πάρα πολλά θέματα είδαμε, ενδιαφέροντα. Ασχοληθήκαμε με τη διατροφή. Η διατροφολόγος μας έδινε πάρα πολλές συμβουλές, καθημερινά θέματα πάνω σε οτιδήποτε μας απασχολούσε και μας ενδιέφερε και ερωτήσεις των τηλεθεατών. Ασχοληθήκαμε με την ομορφιά. Φέραμε εδώ πολλά καλλυντικά, φέραμε πολλές κρεμούλες, ασχοληθήκαμε με τα Nutrimetics, τα καλλυντικά, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ασχοληθήκαμε με κομμωτική, ανδρικό και γυναικείο styling, θέματα ψυχολογίας, οτιδήποτε μας απασχολούσε, οτιδήποτε ερωτήσεις ερχόταν από τους τηλεθεατές, με το συνεργάτη μας τον Χρήστο τον Αραμπατζή, αναλύσαμε πάρα πολλά θέματα. Κάναμε πάρα πολλές βόλτες στα μαγαζιά, ασχοληθήκαμε με
βόλτες στη Θεσσαλονίκη, βραδινές βόλτες σε διάφορα μπαρ της Θεσσαλονίκης. Κάναμε βόλτες στα μαγαζιά της Θεσσαλονίκης πρωινές. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα μαζί με την Ελίζα. Κάναμε γυμναστική. Πολλά είδη γυμναστικής. Γυμναστήκαμε με πολλές σχολές. Είχαμε πιλάτες. Είχαμε γιόγκα. Αεροβική γυμναστική μας κράτησε ευχάριστα την ώρα μας. Ορθοσωμική γυμναστική. Διδαχθήκαμε Shaolin Kung Fu. Φυσικά δεν έλειπε από την εκπομπή μας Dance Stage, σχολή χορού. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περάσαμε ευχάριστες στιγμές στο Πάσχα. Κάναμε πολύ μεγάλη και ωραία εκπομπή. Τρεις ώρες κράτησε η εκπομπή μας. Η σχολή χορού Dance Stage και ο Σύλλογος Ασβεστοχωρητών μας κάνανε την τιμή, ήταν εδώ μαζί μας. Ευχαριστούμε και τους χορηγούς την ημέρα εκείνη που ήταν πάρα πολλοί. Φάγαμε, περάσαμε ωραία, χορέψαμε. Καλύψαμε με το Εγνατία Τηλεόραση πάρα πολλές εκδηλώσεις που σας ενημερώσαμε. Κάναμε πάρα πολλές βόλτες μαζί, Real Estate, ένα κομμάτι που τελικά μπήκε στην εκπομπή μας, κράτησε για λίγο. Κάναμε βόλτες στη Χαλκιδική, μικρές αποδράσεις από την πόλη μας. Αξιόλογοι καλλιτέχνες πέρασαν από την εκπομπή μας. Μουσικά συγκροτήματα και βιντεάκια πλαισίωσαν την εκπομπή μας στα διαλύματα και όχι μόνο. Είχαμε πάρα πολλά βιντεάκια από τους τηλεθεατές μας, τους ευχαριστούμε πολύ με τα email τους. Μας στέλνανε καταπληκτικά βιντεάκια, τα βάζαμε και αυτά στις εκπομπές μας στα διαλύματα και περνούσαμε ευχάριστα διαλύματα και όμορφα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συντελεστές της εκπομπής μας, όλους τους αθέατους αυτούς που συνεισέφεραν με την προσωπική τους δουλειά για να βγει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Τους ευχαριστούμε από καρδιάς όλους. Και τους χορηγούς μας ξανά θα ευχαριστήσουμε για την παρουσίασή τους και για ό,τι μας προσέφεραν σε αυτή την εκπομπή. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θα ήθελα να απευθύνω στο Διευθυντή και Πρόεδρο της Εγνατίας Τηλεόρασης, τον κύριο Χριστοφορίδη, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι έχει κάνει για μας. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι οι εκπομπές μαζί με την Πολίνα θα σταματήσουν για το καλοκαίρι, δεν θα σταματήσουν όμως να σας συντροφεύουν, διότι όλο το καλοκαίρι θα